Σεβασμιότατε, εντιμότατοι άρχοντες, ενδοξότατε αξιωματικοί, λογιότατοι εκπρόσωποι της παιδείας, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μας μαθητές και μαθήτριες, σε μεγάλες επετείους όπως η σημερινή, είναι μια ωραία παλιά ελληνική συνήθεια μέσα στις άλλες τελετές να ανήκει και ο λόγος, όχι τόσο σαν μια πανηγυρική εκδήλωση χωρίς βαθύτερο περιεχόμενο. Κάθε εθνική γιορτή δεν μας καλεί μόνο να δώσουμε διέξοδο στα αισθήματα της χαράς και της περηφάνειας που μας συνέπουν, αλλά μας καλεί συνάμα να αναμετρήσουμε το χρέος μας απέναντι στις παλιότερες και στις μελλοντικές γενιές των Ελλήνων. Σε αυτού του χρέους την υπηρεσία στέκει ο λόγος. Μέσα στην εορταστική ατμόσφαιρα απαιτεί μια ώρα περισυλλογής και στοχασμού πάνω σε ελληνικά θέματα ουσιαστικά. 28 Οκτωβρίου 1940. Μια επέτειος, ένας θρύλος, μια μνήμη και ένα χρέος. Το μεγάλο εθνικό γεγονός που ξαναγυρίζει με τη μνήμη του στο τέλος κάθε ελληνικού Οκτώβρη δεν είναι μια απλή ιστορική επέτειος. Είναι και μένει πάντα μια δονούμενη βεβαίωση ζωής. Μια πράξη που κρατά το ηρωικό ήθος αυτού του λαού αναλύωτο. Πρόκειται για τον ανένδοτο αγώνα που ξαναρχίζει κάθε φορά που δίνεται η αφορμή από μια ράτσα αποφασισμένη να διατηρήσει με κάθε θυσία την ελευθερία της. Η αυγή εκείνης της ηλιόλους της ημέρας, της Δευτέρας 28 Οκτωβρίου 1940, βρήκε τον ελληνικό λαό στους δρόμους. Οι Ιταλοί ζητούν εθνικές παραχωρήσεις. Πριν ηχήσουν οι σιρήνες του πολέμου, οι Έλληνες διαδήλωναν την κατηγορηματική τους άρνηση να υποταχθούν στον φασίστα Μουσολίνι. Το ιστορικό τους όχι, μια λέξη μικρή και αποφασιστική, έκρυβε μέσα της όλο το πάθος για ελευθερία, για εθνική ενότητα και αντίσταση. Πλημμύρισε πόλεις και χωριά, έγινε τραγούδι, ζητοκραυγή, έγινε σύμβολο. Ο λογοτέχνης Γιώργος Θεοτοκάς έγραψε τότε στο ημερολόγιό του: «Κανείς δεν σκέφτεται αυτή τη στιγμή ότι ο εχθρός είναι 10 φορές ισχυρότερος, ότι ο θάνατος κρέμεται από πάνω μας, μέσα σε αυτόν όμως το λαμπρό ουρανό». Και ενώ τα περισσότερα ευρωπαϊκά κράτη είχαν υποκύψει στον επιδρομέα και ο ήλιος της ευρωπαϊκής ελευθερίας κόντευε να δύσει, η μικρή Ελλάδα στάθηκε ακλόνητη, περήφανη, γενναία μπροστά στη φοβερή θύελλα των λομφών του φασισμού, αποφασισμένη να μην ενδώσει στις παράλογες απαιτήσεις των εισβολέων. Ποτέ στην πολεμική ιστορία των λαών δεν οφείλονται τόσα πολλά από τόσους πολλούς, μα προς τόσους ολίγους, είπε χαρακτηριστικά ο τότε Άγγλος Πρωθυπουργός Τσόρτσιλ, επιβραβεύοντας τους Έλληνες που αψήφισαν τον πανίσχυρο άξονα και άλλαξαν την έκβαση του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Από τον Εύρο ως την Κρήτη, σύσσωμος ξεσηκώνεται ο ελληνικός λαός. Εκεί ψηλά στις βουνοκορφές των ελληνοαλβανικών συνόρων πλέκεται μια αληθινή εποπία. Διεξάγεται ένας αγώνας που ξεπερνά σε σύγκριση κάθε προηγούμενο στην ιστορία των πολέμων. Η Κοριτσά, το Πόγραδετς, η Πρεμετή, η Άγιοι Σαράντα, το Αργυρόκαστρο, η Χιμάρα έγιναν ο τάφος του Μουσολίνι και του φασισμού. Ο εχθρός έτρεξε πανικόβλητος να κρυφτεί και θα είχε σίγουρα σαν τελικό αποτέλεσμα να ρηχτεί στη θάλασσα αν δεν έρχονταν τη στιγμή εκείνη σε βοήθειά του οι σιδερόφρακτες γερμανικές ορδές του Χίτλερ, την άνοιξη του 1941. Οι Έλληνες δεν παραδόθηκαν αμαχητοί. Αναγκάστηκαν να υποκύψουν στις υπέρτερες εχθρικές δυνάμεις. Ακολούθησαν 4 χρόνια μαύρα, σκλαβιάς και μαρτυρίου. Μα και πάλι ο ελληνικός λαός, μέσα από τα συντρίμμια του, βρίσκει τη δύναμη να αντισταθεί. Ο λαός ξεσηκώνεται και γράφει καινούριο έπος. Το έπος της εθνικής αντίστασης. Η αγωνιστική διάθεση του ελληνικού λαού και η αυθόρμητη αντιφασιστική δράση του προσέκρουσε στη σκληρότητα των στρατευμάτων κατοχής. Ακολούθησαν απάνθρωπα αντίπεινα. Οι φυλακές γέμισαν. Πολλές κομμοπόλεις και χωριά, όπως το Δίστομο, τα Ανόγια, τα Καλάβρητα ή η Πάτιμας, πυρπολήθηκαν και χιλιάδες άμαχοι βασανίστηκαν ή εκτελέστηκαν. Τίποτα όμως δεν στάθηκε ικανό να λυγίσει τη θέλησή του, γιατί, όπως είπε και ο ποιητής, τη ρωμιοσύνη μη την κλαις.
Εκεί που πάει να σκύψει με το σουδιά στο κόκαλο και το λουρί στο σβέρκο, νάτι, πετιέται από ξαρχής, αντριεύει και θεριεύει. Η ελευθερία ξαναγυρίζει στην πατρίδα της τον Οκτώβρη του 1944. Η νίκη πλέον ανήκει στην καρδιά και όχι στα άψυχα όπλα. Δεν νίκησαν απλά οι Έλληνες, αλλά νίκησε ο πολιτισμός, η δικαιοσύνη, η δημοκρατία, όλα εκείνα τα ιδανικά που έκαναν τη φυλή μας να ξεχωρίζει. Στον πόλεμο ετούτο ο λαός μας έδειξε απόλυτη συνείδηση ιστορικής αποστολής. Εμείς σήμερα ας ορθώσουμε με τη σειρά μας τύχη ομοψυχίας και ενότητας. Ας σηκώσουμε τη σημαία μας απέναντι στις ακραίες συντηρητικές αντιλήψεις, στην ξενοφοβία, στο ρατσισμό, σε κάθε είδους διακρίσεις. Και ας απαντήσουμε κι εμείς με το ίδιο όχι, με την ίδια γιγάντια κραυγή σε κάθε ατιμωτική ξενοκίνητη πρόκληση, εμποτισμένη με το ιστορικό νόημα της 28ης Οκτωβρίου.